Θα μιλήσω για τα αναδρομικά των συνταξιούχων και για τη ΛΑΡΚΟ. Το άρθρο 3 και το 6, τα υπόλοιπα, η ειδική αγωγήτρια του ΚΚΕ και η συντρόφισσα η Μαρία Κομνίνακα μίλησε εκτενώς στην πρωτολογία της. Κύριε Υπουργέ, σας είπαμε και στην Επιτροπή, αντί να ζητήσετε συγγνώμη από τους συνταξιούχους για τις μεγάλες περικοπές, να δώσετε έντοκα τα αναδρομικά τους, έρχεστε και ουσιαστικά τα παίρνετε πίσω με τη δίθεν διευκόλυνση των δόσεων και με επιτόκιο 6%. Αυτό που ζητάνε οι συνταξιούχοι, 300 σωματεία σας έχουν στείλει υπόμνημα. Το έχετε μπροστά σας. Σας καταγγέλουν. Και τι ζητούν? Ζητούν να καταβληθούν τα αναδρομικά τους χωρίς την φορολόγηση, που εμείς στηρίζουμε αυτό το αίτημα, και βεβαίως ζητούν την αποκατάσταση των συντάξεων με αυξήσεις, την καταβολή της 13ης, 14ης σύνταξης και βέβαια αγωνίζονται για την κατάργηση όλων των αντιασφαλιστικών νόμων. Είναι γνωστό ότι βρισκόμαστε μπροστά σε μια νέα επίθεση. Όλες εξάλλου οι κυβερνήσεις με τους αντιασφαλιστικούς νόμους, ιδιαίτερα το 1992, τσάκισαν τις συντάξεις, σάρωσαν ασφαλιστικά δικαιώματα, κατάργησαν τον κοινωνικό χαρακτήρα της ασφάλισης. Ο νόμος Κατρούγκαλου ήταν το κέριο χτύπημα στην κοινωνική ασφάλιση με τη δημιουργία του ΕΦΚΑ. Αυτό ήταν το κατάλληλο εργαλείο που χώρισε την κύρια σύνταξη εθνική και ανταποδοτική με τον επανυπολογισμό όλων των καταβαλλόμενων συντάξεων και την εισαγωγή της λεγόμενης νοητής κεφαλαιοποίησης σε επικουρικές συντάξεις με αναδρομική μάλιστα ισχύ από 1η-1η του 2015. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας εντείνει τις διαδικασίες για την παραπέρα ιδιωτικοποίηση της κοινωνικής ασφάλισης, όπως έκανε με την ειδικοποίηση του τηλεφωνικού κέντρου 1555, πιστοποίηση των ιδιωτών για την έκδοση συνταξιοχικών πράξεων τη δημιουργία του ΤΕΚΑ, με την υποχρεωτική υπαγωγή των νέων ασφαλισμένων που συνεχίζεται βέβαια όλη αυτή την περίοδο και βέβαια τώρα με το νομοσχέδιο που έχει έτοιμο να φέρει για τον ΕΦΚΑ. Σε έναν ΕΦΚΑ με τεράστια προβλήματα σύγχρονων υποδομών, πληροφοριακών συστημάτων, όπου τα υπάρχοντα είναι ασυμβίβαστα μεταξύ τους και χιλιάδες υπάλληλοι δεν μπορούν να στείλουν ή να διαβάσουν ένα mail αφού δεν έχουν πρόσβαση στο ίντερνετ. Πραγματικά ηλεκτρονικός μεσαίωνας. Υπάρχει τεράστια έλλειψη προσωπικού, όταν το σύνολο των ταμείων κύριας επικουρικής ασφάλισης και πρόνοιας, ΕΦΑΠ εξαγωγής και το Γενικό Λογιστήριο που βγάζει συντάξεις, που δεν ήταν ταμείο αλλά εντάχθηκε στον ΕΦΚΑ, απασχολούσε πριν 20.000 και σήμερα ο αριθμός είναι 7.500. Ενώ λοιπόν οι ευθύνες της κυβέρνησης είναι τεράστιες, ο Λασπιδάκης, με συγχωρείτε ο Χατζηδάκης, ρίχνει τόνους λάσπης στον ΕΦΚΑ, στους εργαζόμενους. Είναι πρόκληση. Βέβαια αυτό κάνει πάντα. Όλες οι κυβερνήσεις αυτό έκαναν. ΔΕΗ, Ολυμπιακοί, Δοδόνη που ακούστηκε σήμερα εδώ το πρωί και σε όσα άλλα διδικοποιήθηκαν, λάσπη στους εργαζόμενους ότι φταίνε για κάθε κακό. Δαιμονοποιούνται για την καθυστέρηση των συντάξεων για κάθε δυσλειτουργία. Είναι προσφυλής αυτή η μέθοδος των κυβερνήσεων για να μεταθέσουν τις ευθύνες τους, για να μπορούν να υλοποιούν την αντιδραστική πολιτική τους και να προχωρούν σε ανατροπές που έχει ανάγκη το κεφάλαιο. Και αυτές βέβαια οι ευθύνες είναι διαχρονικές. Με το νομοσχέδιο τοποθετείται προϊσταμένους διευθυντές, ανθρώπους της αγοράς, Golden Boys, με 8.000 ευρώ, 7 και 8.000 ευρώ το μήνα, για να υλοποιήσετε τους αντιασφαλιστικούς σχεδιασμούς, το κεφαλαιοποιητικό σύστημα, με κύριο στόχο, όπως αναφέρθηκαν αρκετά οι λεγόμενοι σοφοί, τίνιος, νεκτάριος κτλ., και στο σκέλος της σύνταξης της λεγόμενης ανταποδοτικής. Να διαχειριστούν προς όφελος των επιχειρηματικών ομίλων την ακίνητη περιουσία που ανήκει στους ασφαλισμένους και την έχουν πληρώσει πολύ ακριβά με τις εισφορές τους και είναι εγγύης των συντάξεών τους. Υπάρχει το δεύτερο άρθρο, το άρθρο 6 για τη ΛΑΡΚΟ. Και εδώ, όπως στο ασφαλιστικό, στο εισόδημα, σε εργασιακές σχέσεις, στην υγεία, στην παιδεία και σε κάθε άλλη πλευρά της ζωής του λαού, αποτυπώνεται η ενιαία στρατηγική των κομμάτων του κεφαλαίου. Όποιο κόμμα αναλαμβάνει τη διαχείριση των αναγκών του κεφαλαίου, χτίζει πάνω στο προηγούμενο το πλέγμα θωράκι των κερδών, κάνοντας την τρίμια τη ζωή των εργατών. Η ελιγμή, η μπόλικη υποκρισία που παρουσιάζεται αυτές τις μέρες από όλους σας, δεν μπορεί να καλύψει τα έργα και τις ημέρες σας και στο θέμα της ΛΑΡΚΟ.
Η ανάπτυξη που ευαγγελίζεστε όλοι σας και συναντιέστε σε αυτή τη στρατηγική είναι για τα συμφέροντα των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. 2 χρόνια τώρα και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ έβαζαν πλάτη στα σχέδια της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη Λάρκο. Απέφυγαν ακόμα και να συναντήσουν την αντιπροσωπεία των σωματείων όταν ήταν να δώσουν το τελευταίο συλλαλητήριο η Λάρκο. Έκαναν ότι δεν άκουσαν τίποτα όταν το ΚΚΕ κατέθεσε τροπολογία στη Βουλή, σχεδόν πανομοιότυπη με τις θέσεις που κατέθεσαν τα σωματεία και τις οποίες επίσης κάνουν πως δεν ξέρουν αυτά τα κόμματα που σήμερα υποκριτικά μιλούν για τη Λάρκο. Θέλετε να κρύψετε τις διαχρονικές σας ευθύνες για την απαξίωση της Λάρκο και ότι πάνω στις πολιτικές που εφαρμόσατε και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ πάτησε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας για να περπατήσει τους εγκληματικούς της σχεδιασμούς. Να θυμηθούμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ στις 28 Τρίτου του 19, ο τότε Υπουργός Οικονομικών, ο Τσακαλώτος, δεσμευόταν εγγράφως προς την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την ιδιωτικοποίηση της Λάρκο, δίνοντας πάσα στο Σαϊκούρα που τον διαδέχτηκε να λέει ότι 3 μεγάλα πολιτικά κόμματα τουλάχιστον συμφωνούν με το ποια πρέπει να είναι η λύση. Ο ΣΥΡΙΖΑ με τον Υπουργό του Σταθάκη δήλωνε ότι όλα τα σενάρια για τη Λάρκο είναι ανοιχτά, μπλοκάροντας μάλιστα την υπογραφή της συλλογικής σύμβασης εργασίας για τους εργαζόμενους. Οι εργαζόμενοι της Λάρκο, ο λαός της περιοχής, συνολικά η εργατική τάξη, ξέρει πια καλά ποιοι είναι μαζί τους και ποιοι είναι απέναντί τους. Γι' αυτό παρά την προσπάθεια διάσπασης των εργαζομένων, επειδή έχουν ακριβώς αυτή την πείρα από όλους σας, έμαθαν ότι η πραγματική τους δύναμη βρίσκεται στον αγώνα τους, στην αλληλεγγύη της εργατικής τάξης. Γι' αυτό και όλες αυτές οι προσπάθειες για τη διάσπασή τους δεν περπάτησαν. Ξέρουν ότι οι σωτήρες θα είναι οι ίδιοι, ο αγώνας τους και η αλληλεγγύη των εργαζομένων. Στο άρθρο αυτό του νομοσχεδίου που αφορά την παράταση για την ειδική εκαθάριση, η κυβέρνηση επιδιώκει να καθαρίσει τους εργαζόμενους. Τους ανακοίνωσε την πρόθεση μέχρι τέλος Φλεβάρη να απολυθούν όλοι και να αδειάσουν οι οικισμοί. 1.300 εργαζόμενοι και στην ενεργεία και στην αστεγία. Και μάλιστα με τροπολογία τη Δευτέρα το βράδυ έρχεται να νομιμοποιήσει και όλα τα αυθαίρετα για να μπορέσει ο επενδυτής να μην έχει κανένα πρόβλημα. Οι εργαζόμενοι στην ανάπτυξη που όλοι σας στηρίζετε θεωρούνται βαρύδι. Τη Λάρκο είναι γνωστό. Ή θα την κλείσετε, που δεν θα την κλείσετε, θα τη δώσετε σε μεγάλο επιχειρηματικό όμιλο. Χωρίς το υπάρχουν προσωπικό, αυτό θέλετε, που έχει συγκροτημένα δικαιώματα. Θέλετε νέους, χωρίς δικαιώματα, φτηνούς, ελαστικούς, για να μπορεί να κερδίζει περισσότερα το κεφάλαιο. Όμως δεν έχετε ζυγίσει καλά τα πράγματα. Εδώ έχετε να κάνετε με εργάτες που κάνουν το χώμα ατσάλι. Έχετε να κάνετε με εργάτες με αγωνιστική πείρα. Οι εργαζόμενοι της Λάρκο το απέδειξαν. Έχουν αντοχή, αποφασιστικότητα. Δίνουν σκληρό αγώνα ενάντια στους εγκληματικούς σχεδιασμούς των κυβερνήσεων. Έχουν τη συμπαράσταση όλου του λαού της περιοχής, της εργατικής τάξης, άλλων μαζικών φορέων. Είναι δίπλα τους και θα νικήσουν ξανά. Δεν θα βγούμε από τις δουλειές μας, λένε. Δεν θα βγούμε από τα σπίτια μας. Δεν θα τους ξεριζώσετε από τον τόπο τους. Δεν θα επιτρέψουν να κλείσετε τη Λάρκο. Αυτό είναι το καθηλικό, το μαχητικό, αποφασιστικό μήνυμα των εργαζομένων της Λάρκο. Ως ΚΚΕ έχουμε καταθέσει την πρότασή μας σε όλο τον ελληνικό λαό και ιδιαίτερα στους εργαζόμενους τη Λάρκο. Δεν θα την επαναλάβω, την είπε και η εισηγήτριά μας. Το ΚΚΕ στέκεται κοντά, δίπλα και καλεί σε μαζική καθολική συμπαράσταση και αλληλεγγύη στον δίκαιο αγώνα των εργαζομένων της Λάρκο για να διασφαλιστεί η ενιαία και συνολική παραγωγική λειτουργία της Λάρκο. Να υπάρξει σχέδιο και χρονοδιάγραμμα επισκευής και εξυγχρονισμού, αύξηση παραγωγής σε ένα ασφαλές περιβάλλον για τους εργαζόμενους. Να διασφαλιστούν όλες οι θέσεις εργασίας, να διασφαλιστεί η καταβολή του μόχθου που χρωστούν στους εργαζόμενους ως εργοδότης η Λάρκο στο 100%. Οι εργαζόμενοι της Λάρκο πρέπει να ξέρουν το ΚΚΕ είναι δίπλα τους και τους καλούμε με όποιες επιφυλάξεις να συμπαραταθούν μαζί μας για να στην κατεύθυνση που λέει η πρότασή μας. Γιατί μόνο αυτή είναι η διέξοδος. Πιστεύουμε ότι ο αγώνας τους θα έχει αποτέλεσμα. Έχουν ήδη καθορίσει μέρες δράσης. Αύριο θα είναι στην Αθήνα με κινητοποιήσεις μαζικές και σε αυτές καλούμε σε συμπαράσταση όλη την εργατική τάξη, όλο το λαό της περιοχής, αλλά και συνολικά το λαό μας για να νικήσουν οι εργάτες της Λάρκο, για να ιτηθεί αυτή η πολιτική του μεγάλου κεφαλαίου.